συνάδελφοί μου γεννείς έχουν αίσθηση χιούμορ. Δεν βαλάνε εμένα να μιλήσω σήμερα για την Κυριακή του τυφλού. Δηλαδή, τυφλός οδηγεί τυφλούς. Γιατί τυφλός, επειδή αν θυμάστε καλά το τελευταίο στίχο του Ευαγγελίου κατά Ιωάννου Ευαγγελίου, τελειώνει ότι υπάρχουν πολλά πράγματα που έκανε ο Ιησούς για να καθόταν το καθένα χωριστά, δεν τα ακολούσαν σε αυτόν τον κόσμο όλα τα βιβλία. Σκεφτείτε, αν δεν τα ακολούσαν την εποχή του πρώτου αιώνα στα βιβλία, σήμερα τα βιβλία που γράφτηκαν για τον Σωτήρα Χριστό σε περνούν όλες τις διαστάσεις. Ποιος από εμάς διάβαζε έστω και ένα δισεκατό από αυτά τα βιβλία. Άρα, για να δεν είμαι τελείως τυφλός, είμαι μονόφθαλμος. Και θα πρέπει εγώ ο μονόφθαλμος να σας οδηγήσω εσάς σήμερα στον τρόπο της θεολογίας. Θα προσπαθήσω, αν δεν θα πέσουμε όλοι μαζί σε κάποιο κρυμό. Τι είναι πρώτη φορά ο Σωτήρας Χριστός γιατρεύει κάποιον τυφλό. Εξάλλου ο ίδιος όταν οι απεσταλμένοι του Ιωάννου τον Βαπτιστή έρχονται να τον ρωτήσουν αν αυτός είναι ο Χριστός ή πρέπει να περιμένουν άλλο, τους απαντάει. Πείτε στον Ιωάννη ότι οι άρρωστοι γίνονται καλά, οι κουτσοί σαν να περπατάνε, οι τυφλοί σαν να βλέπουν. Ήταν δηλαδή στην ίδια την ιδιοσυγκρασία, θα λέγαμε, του Ιησού, το να γιατρέψει τυφλούς. Και γιατί, επειδή μπορεί, δεν μπορεί να γιατρέψει κάποιον έναν τυφλό, αν ο ίδιος δεν έχει το φως το οποίο να του το μεταδώσει. Και ο Ιησούς έλεγε σε πολλές περιπτώσεις, εγώ είμαι το φως του κόσμου. Εξάλλου και εμείς πολλοί που γνωρίσαμε στο πιστεύω ότι πιστεύουμε ότι ο Υιός, ο Χριστός, ο Υιός του Θεού είναι φως ή φωτός. Θεός αληθινών εκ Θεού αληθινών. Άρα είναι ο κατεξοχήν γιατρός που μπορεί να διατρέψει τους τυφλούς. Τυφλός δεν σημαίνει όμως μόνο κάποιος που έχει μια σωματική, ένα σωματικό ελάττωμα. Τυφλός είναι και οποιοσδήποτε δεν δέχεται μέσα του το φως της γνώσεως και της πίστης. Αυτό το παιδί που καθόταν στην άκρη του δρόμου δεν ήταν ένας τυφλός μόνο σωματικά. Ήταν μόνο σωματικά τυφλός. Διότι η στιγμή που ακούει ότι περνάει στον δρόμο ο Ιησούς ο Ναζαρέος, ο ίδιος αμέσως τον φωνάζει «Η Δαβίδ, ελέη σώμη». Άρα ήξερε ότι ο Σωτήρας του κόσμου θα ήταν από την πατριά Δαβίδ. Άρα ήξερε και ήταν προετοιμασμένος για το θαύμα που θα γινόταν. Σωματικά δεν ήταν τυφλός. Γι' αυτό και ο Σωτήρας Χριστός του λέει απλώς ανάβλεψε. Δηλαδή άνοιξε τα μάτια του, σου και τίποτε παραπάνω. Και θα πάει βλέποντας πλέον με το Σωτήρα, θα μπορεί να πάει στην βασιλεία των ουρανών. Σε κάποιον νέο που ήταν τυφλός εγγενικής, ο Σωτήρας Χριστός σκύβει, παίρνει όμα και του ξαναδημιουργεί την όραση. Δίνοντας με αυτόν τον τρόπο ότι σε εκείνη την περίπτωση ο άνθρωπος, το παιδί εκείνο, δεν είχε μέσα του την όραση να καταλαβαίνει ποιος είναι αυτός που γιατρεύει. Απόδειξη ότι λίγο αργότερα, όταν ρωτήθηκε ποιος ήταν εκείνος που σου άνοιξε τα μάτια, δεν ήξερε να τους απαντήσει. Με τα μάτια όμως ανοιχτά, μπορούσε να πειράξει τους Φαρισαίους και τους
siamo a Ischue e quindi nato tutti in storia post vari Santa Maria o Cristos, poco se nato spiace che nato spiri, nato spiri. Θέλετε και εσείς να γίνετε μαθητής του, μαθητές του. Εμείς όλοι προσπαθούμε όσο μπορούμε να αποκτήσουμε γνώση, να καλύψουμε όλα που μας χρειάζεται για να ανεβαίνουμε σε μια κοινωνία. Δεν κοιτάζουμε όμως να προσπαθήσουμε να οικοδομήσουμε τον άνθρωπο από μέσα, αλλά απλώς να το οικοδομήσουμε απ' έξω. Ξεχνάμε ότι για να είναι κάποιο σώμα υγιής, πρέπει και η ψυχή που κατοικεί μέσα σε αυτό το σώμα να είναι υγιής. Και το σώμα και η ψυχή διακρινάει αυτό το σώμα σε όλες τις λεπτομέρειες του. Το DNA του ανθρώπου δεν βρίσκεται μόνο στα μέρος του σώματος, αλλά σε ολόκληρο τον άνθρωπο. Το DNA αυτό βρίσκεται ολόκληρο, ολόκληρο του είναι του ανθρώπου σε οποιοδήποτε κομμάτι. Αλλά δεν σημαίνει ότι αν κάποιος έχασε το χέρι, έχασε το πόδι, έχασε την ταυτότητά του. Όχι. Εμείς πριν από λίγο είπαμε για το σώμα του Χριστού ότι μοιράζεται και διαμεράζεται, μοιράζεται και στο κάθε κομμάτι, όσο μικρό κι αν είναι, το σώμα του Χριστού βρίσκεται ολόκληρος ο Χριστός. Έτσι και μέσα στον άνθρωπο, σε οποιαδήποτε μέρος του, βρίσκεται ολόκληρο το είναι. Πολλοί νομίζουν ότι αν έπαθαν κάποιο ατύχημα και έχασαν την όρασή τους, έχασαν ένα μέρος του σώματός τους, έγιναν άχρηστα άτομα. Δεν είναι καθόλου αλήθεια. Μπορώ να σας βεβαιώσω ότι είχα αρκετές φορές σε σπίτι κάποιον τυφλό. Ήταν καλύτερα τακτοποιημένο και πιο ωραία τακτοποιημένο από σπίτια πάνω από τον ανθρώπο που είχαν και την όραση και την δυνατότητα να προσφορήσουν. Το κάθε πράγμα ήταν στη θέση τους. Είχαν ένα φοβερό γούστο και δεν έβλεπαν αυτοί. Έπειτα ίσως πολλοί από εσάς δεχτήκατε στο σπίτι από αυτή την εταιρεία των ανθρώπων που ζωγραφίζουν με τα χέρια και με τα πόδια. Δεχτήκατε εικόνες, οι παραστάσεις που σας δείχνουν, αν τις κοιτάξετε, θα δείτε ότι δεν υπάρχουν ζωγράφοι στον κόσμο να ζωγραφίσουν με τέτοιο τέτοιο τρόπο. Και ζωγραφίζουν κρατώντας το πινέλο είτε στο πόδι, είτε στα δόντια, είτε σε ένα χέρι. Και ζωγραφίζουν. Θυμάστε εκείνον τον πρωταθλητή, πολυπλενίκη, που του έκοψαν και τα δύο πόδια και έτρεξε με δύο σιδερένια πόδια. Έγινε ολυπλενίκης. Άρα, τίποτε δεν εμποδίζει τον άνθρωπο να αναπτύξει την δύναμη που υπάρχει μέσα του. Αρκεί μόνο να το πιστέψει ότι αυτό είναι δυνατόν και ότι ο Θεός θα το βοηθήσει. Να μην νομίζουμε ότι κάθε άνθρωπος που έχει ένα ελάττωμα τιμωρήθηκε από τον Θεό. Να θυμηθούμε λιγάκι την περίπτωση εκείνου του παιδιού επενδυτής τυφλός που ο ίδιος οι μαθητές του κυρίου ρωτάνε τον Ιησού ποιος αμάρτησε και έγινε τυφλός, αυτός ή οι γονείς του. Και η απάντηση του Σωτήρας ήταν ξεκάθαρη. Ούτε αυτός, ούτε οι γονείς του, αλλά για να αναδειχθεί μέσα του η δύναμη του Θεού. Και σε εμάς, οποιαδήποτε ελάττωμα δηλαδή, μπορεί να είναι προς την υποδομή μας, προς την ανύψωσή μας, για να εμείς ξέρουμε να ανακαλύψουμε πάτια την πίστη μας.
όπως εκείνος ο άνθρωπος που έλεγε «Πιστεύω, Κύριε, βοήθα μου την απιστία». Και μας να βοηθήσει ο Θεός αυτή την απιστία να την βιώσουμε από μέσα μας. Αμήν.